Για παιδιά, και σήμερα θα παίζουμε, ναι, όπως βλέπετε. Είμαστε στο Count Titan, μόλις πήρα, κοιτάξτε τι skin πήρα, ναι. Δεν το είπατε λάθος, τα μάτια σας δεν χάλασα. Κανονικά πήρα τον Sun Kung. Το πήρα που εκείνα τα rewards που μου έδωσε και πήρα αυτό από το Ranked, επειδή μόλις το έκανα unlock, όπως βλέπετε. Και πάω να κάνω unlock την Ems εδώ πέρα, μόνο 32 gems. Και μετά να λέω να κάνω unlock τον Frank, ναι. Ωραία, να παίξουμε πρόβλημα. Απλά μη σας νιώθει η μπαταρία μου, επειδή εγώ θα... Επειδή, ναι, μην αγχωνόμαστε για την μπαταρία μου. Απρέ, το χαζορί καλό είναι από το Blue Wizard Ballet, το μισό αυτό το πράγμα. Είναι το ίδιο. Πώς τρέχει έτσι bro? Με έκανες target, σε έκανα target. Ναι. Αυτό είναι τώρα έξυπνο, πάρα πολύ έξυπνο. Να ξέρετε πως πήρα αυτό το account, άμα δεν είδατε το προηγούμενο μου βίντεο, ναι. Με ξέχασε και σκέφτηκα να το ονομάσω αυτό το account Titan. Και που το κάνω και κάπου έτσι. Ωραία. Όπα, sorry παιδιά. Α, καλά, ξέχασα να πάνε για την μπάλα. You got Mario confused. Giovanni, hurry up and grab it. You got what you wanted. Πρέπει αυτό είναι τρίξα, αυτό είναι τρίξα. Ξέρω, άμα δεν νομίζετε ότι είναι τρίξα, σκεφτείτε τι θέλετε, δεν είμαι μαμά σας. Πόκο λόγο χάζει σκότω. Να ξέρετε δεν είναι βρισιά, οπότε μπορώ να το λέω αυτό. Το όνομα του Πόκο είναι Πόκο λόγο χάζω σκότω. Μαζί με το quest του. Όχι. Good. Thanks for your help, everyone. But we can't celebrate just yet. We still gotta go see my parents. Let's go! Ωραία, πήραμε αυτόν τον Sam. This is it, guys. My parents' house. I was so happy to see you again. I know. It'll be good to see them again. And we couldn't have made it here without your help. Thank you.
Ωραία, μπράβο μου. Εγώ... All right. I don't have parents. We did it! We did it! We did it! Yay! What's going on here? What? Oh no! Ωραία. Look, characters in another TV parody. It was official TV. Όμως μου αρέσει αυτό το skin. Κοιτάξτε γιατί. Κρατάω smoothie. Ξέρετε πόσο νόστιμο είναι το smoothie, βρε. Και όχι, δεν νομίζω ότι είναι αλκοόλ. Ασφαλώς όχι. Νομίζω ότι είναι αλκοόλ. Όμως βέβαια το λέω και για τη λέξη επειδή απλά επειδή νομίζω ότι θα γίνανε μόνο τα και που το θέλω αυτό. Ωραία, πρώτο account το knockout. Homemade soup. Oh, this is so nice. Boom. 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 Ναι. Να ξέρετε πήρα το φίτι σπινί, γιατί άμα κάποιος αν το μότις πάει πάνω μου μπορεί απλά να το χρησιμοποιήσω. Oh, you're so good. Necesito para poter con la foto che allora fatto. Ξέρω πόσα καφέ να με κάνει target. Και εγώ βέβαια το αφήσω αυτό. I feel like I already know the answer to this. But do you even know how to make soup? E dove sei dato da fatto? Κατά λάθος το έβγαλα αυτό, όμως ναι. Κατά λάθος το πέταξα αυτό. Ήθελα να πατήξω το fidget spinner. Μαχαζί όμως ναι. Για κάθε μήνα θα πάμε σε παραλία, οπότε ναι. Δεν θα κάνω και πολλά βίντεο, επειδή θα είναι πάρα πολύ βράδυ μάλλον. Great job, dumbass. You made a bowl of ice. If you're done screwing around, let's actually make some soup. Ωραία, δεύτερο το ήξερα. Ασφαλώς πήραμε κάποιον που με κάνει counter. Παιδιά, ξέρετε ότι αύριο θα πάρω εγώ τον Αικάρε. First, we need to choose a type of fat. Ωραία. As I was saying, a variety of fats, like nut butter, oil, You're an idiot. Let's try and Μπράβο μας. by adding a broth. The broth Έλα τώρα μισό αυτό το part. Το έχω προσέξω να μην βρίσω, ok. Think about putting pasta sauce of any kind in this soup. I'll smack you in 2 next week. I didn't know what you're talking about. Ασφαλώς πήραμε ασφαλώς πήραμε 2 dynamite. Αυτό είναι daisy round. Πρέπει να σκοτώσουμε αυτές. Τους σκότωσα και τους δύο, πάω καλά, βρε! Αυτό θα με κάνει target. Yeah. Bonjour. Bonjour. Έλα τώρα με σκότωσαν, δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι toxic. Ωραία, ευτυχώς δεν είναι toxic. Σκότωσε τη γαζοπέτα.
κοπέλα που με σκότωσε. Έλα τώρα, συνέχεια να κάνω target. Εξαιτίας επειδή νίκησα το μόνο. Έλα τώρα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. I thought, God. I have to save SMG for this abomination. Ωραία. Ασφαλώς πήρα. Είμαστε εναντίον ένα χαζοσέιτ. Πρέπει συνέχεια πρέπει να είμαι με νουμπάδες και πρέπει να είμαι εναντίον με πρώτο. Fidget spinner. Σκότωσα τον Σέιτ επειδή ήξερα ότι ήταν μέσα στο bus. Ήξερα ότι κρυβόταν δηλαδή μέσα στο φάμι. Nope. Get out. Μπράβο μας! Ο Σέιτ προσπάθησε να μην κάνει target και εκείνος πέθανε. Και εγώ το έκανα target. I wanna play that game, cool. Τέτοια, νομίζω αυτό είναι το βίντεο, επειδή τώρα πρέπει να κοιμηθώ και γιατί